και γενικά η καθημερινότητά μας είναι γύρω από τον Πύργο και από την Πάτρα. Εμείς δεν έχουμε επικοινωνιακό μέσο για να πάμε στην Κέρκυρα. Και εμείς ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι λόγω αποστάσεως και ελλείψεως ενδοεπικοινωνίας, δηλαδή κάποιο βαπόρι, το αεροπλάνο 2 φορές τη βδομάδα, δεν λύνει τα προβλήματά μας. Λοιπόν, δύο πραγματάκια τα προβλήματα δηλαδή, τα οποία να το τακτοποιήσουμε και αυτό. Ναι, κοιτάξτε τα προβλήματα. Καταρχήν στην περιφέρεια, με τον καινούριο θεσμό, περνάνε συγκοινωνίες. Άρα είναι στο χέρι της αιρετής περιφέρειας από εδώ και πέρα, έτσι ώστε να εξασφαλίσει. 20 χρόνια δεν το κατάφερε αυτό η Κανελοπούλου και οι άλλες, όλοι οι άλλοι. Ακόμα και ο Φόρτες, ο οποίος έχει ένα μερίδιο ευθύνης. Όλοι αυτοί ήταν διορισμένοι. Ναι. Ήταν διορισμένοι οι περιφερειάρχες, ήταν πάντα κυβερνητικά όργανα. Επομένως, μπαίνει στην ουσία, κύριε Παγώνη, είπες στην ουσία της εκπομπής. Ήταν διορισμένοι, εμείς είμαστε και ανεξάρτητοι και γνώστες της αυτοδιοίκησης και μπορούμε να εγγυηθούμε ότι θα έχει επόμενη μέρα η περιφέρειά μας. Είναι το πιο σημαντικό. Αυτό είναι. Και σας λέω ότι οι συγκοινωνίες πια περνούν στον έλεγχο της περιφέρειας. Δηλαδή για μας είναι στοίχημα αυτό ότι πρέπει να το κερδίσουμε, ότι πρέπει τα νησιά μας πια να ενωθούν. Να σταματήσουν να είναι μόνο στο χάρτη να τα λέμε επτάνησα, να γίνουν στην πράξη επτάνησα. Να νιώσουμε όλοι μαζί ότι ανήκουμε στο ίδιο σύμπλεγμα. Τόσα χρόνια ο Φόρτες που ήταν στην Τέρκη εδώ και ήξερε τα προβλήματα. Πόσες φορές δεν το συνείδησα κι εγώ σαν δήμαρχο Αριστοτελείου να κάνει το γύρο και να θέλει 8 ώρες για να πάει στη Τζάκηθο, έτσι. Βεβαίως. Και πόσες περισσότερες ώρες για να πάει δεν έκατσε να πει παιδιά σηκώνω την κεφαλονιά στον αέρα γιατί δεν έχουμε επικοινωνία. Δηλαδή και ήταν ερετός. Ήταν ερετός δήμαρχος, δεν πρέπει να χρεώνουμε στον καθέναν όσα του αναλογούν. Υπήρχε πάντα πάνω από αυτόν ο νομάρχης, υπήρχε πάντα πάνω από αυτόν ο βουλευτής και υπήρχαν και δόξα ο Θεός και κεφαλονίτες υπουργοί, οι οποίοι τόσα χρόνια θα μπορούσαν, αν είχαν μέλημα προκειμένου να υπάρξει αυτή η συνοχή που εμείς συζητάμε, να έχει πάρει σάρκα και οστά σήμερα. Να σας πω και κάτι άλλο. Επειδή ένα επιχείρημα που ακούγεται προκειμένου εμείς να φύγουμε από την περιφέρεια Ιωνίων Νήσων και ακούστηκε από τον κύριο Γεωργάτο και πιθανόν και από τον κύριο, όχι πιθανόν και σίγουρα και από τον βουλευτή μας, είναι ότι τη μερίδα του Λέοντος. Σπύρο Τομοσχόπουλο. Βεβαίως. Σήμερα. Εντάξει, αυτό στην ίδια. Ναι, το σημερινό, το Σπύρο Τομοσχόπουλο. Ήταν ότι τη μερίδα του Λέοντος πάντα θα την παίρνει η Κέρκυρα. Φανταστείτε, εάν στις 120.000 που έχει, 130.000 που έχει περιφέρεια, εάν μιλάμε ότι εμείς είμαστε γύρω στο 20%. Όχι περιφέρεια, 120.000 έχει η Κέρκυρα. 120.000 είναι οι ψηφοφόροι. Εντάξει, γύρω στις 150.000. Τον πληθυσμό, ωραία. Εμείς είμαστε περίπου το 20%. Εάν λοιπόν σε μια περιφέρεια που είμαστε στο 20% μιλάμε ότι η Κέρκυρα παίρνει τη μερίδα του Λέοντος, φανταστείτε όταν θα ενσωματωθούμε σε μια περιφέρεια όπως είναι η Δυτικής Ελλάδος, που θα είμαστε το 1%, τι μερίδα μας αναλογεί. Το θέμα μας σήμερα, με την αιρετή περιφέρεια που πάει να δημιουργηθεί, είναι ποιος μπορεί να το διεκδικήσει. Είναι ποιοι δεν έχουν χρωστούμενα του παρελθόντος, είναι ποιοι δεν χρωστάν στα κόμματά τους που πήραν τα χρήματα προκειμένου να είναι σήμερα υποψήφοι, να μην έχουν να βγάλουν χρωστούμενο, οπότε στην αυριανή κυβέρνηση να μην μπορούν να χτυπήσουν το χέρι στο τραπέζι. Να αφαιρθεί κατά κόρον πράγματα από το συνδυασμό μας και από τον κύριο Καλούδη και από τον κύριο Φόρτε, όπως ας πούμε μιλάνε για ένα σημαντικό το οποίο κανένας κυβερνητικός δεν έχει κάνει ποτέ μια παρέμβαση. Το ξέρετε ότι εμείς ζούμε με ΦΠΑ 23% όταν η Μύκονος έχει 7 και 8. Βέβαια, αλλά αυτό δεν ζούμε μόνο εμείς στην Κεφαλονιά, όλοι. Προσέξτε, για τα 7 νησιά μιλάμε. Δεν είναι όλα τα νησιά. Στο Αιγαίο δεν υπάρχει το ίδιο καθεστώς. Για τα 7 νησιά μας λοιπόν είναι δεδομένο ότι αν είναι κυβερνητικός ο Περιφερειάρχης, δεν πρόκειται ποτέ να σπάσει τα αυγά που λέμε. Δεν πρόκειται ποτέ να σηκώσει ένα τέτοιο θέμα, γιατί πάντα θα χρωστάει στο ότι πήρε το χρήσμα μέσα από το κόμμα, μέσω του κόμματος εκλέχθηκε, οπότε έχει χρωστούμενα. Εμείς αυτή είναι η διαφορά μας όσο βλέπουμε το όραμα της περιφέρειας, ότι μπορούμε να εκφράσουμε το διαφορετικό, μπορούμε να πολεμήσουμε γι' αυτό, να κάνουμε ρήξεις. Υπάρχει και η γνώση, υπάρχει και η εμπειρία και είναι εγγυητές όλα αυτά, εγγυούνται ότι είναι η μοναδική λύση για τα νησιά μας και για την επόμενη μέρα των νησιών μας. Να κάνουμε μια ανωτελεία. Βεβαίως. Για να αναφερθώ λίγο και να θυμίσω το άμεσο παρελθόν. Είναι γεγονός, κύριε Παγώνη, ότι πολλές φορές ο Μάκης ο Φόρτες και στις εσωτερικές συνεννοήσεις που έκανε με τα άλλα νησιά, Ζάκηθο, Λευκάδα, ακόμα και στην Κέρκυρα, τον είχαν χαρακτηρίσει και τα μέσα της Κέρκυρας μαύρο πρόβατο, διότι ήταν επιθετικός σε αυτές τις συγκεντρώσεις
για τα προβλήματα που είχαν τα υπόλοιπα νησιά πλην Κέρκυρας. Είναι γεγονότα αυτά. Πρέπει να τα θυμίσουμε στον κόσμο ή όχι? Ότι ο Μάκης ο Φόρτες. Δηλαδή η φυσιογνωμία του δεν είναι σημερινή. Βεβαίως. Είναι, πάει πολύ καιρό πίσω. Εάν φτάσαμε στην πολιτική να θεωρείται ελάττωμα η υπέρμετρη διεκδικητικότητα, πράγματι ο Μάκης ο Φόρτες έχει πρόβλημα. Ο Μάκης ο Φόρτες είναι ο άνθρωπος ο οποίος θα χτυπήσει το χέρι στο τραπέζι προκειμένου να το πετύχουμε. Έχουμε κλασικό παράδειγμα πριν 5 χρόνια στο νησί μας, όταν υπήρχε το blackout, όταν νομάρχης ήταν ο κ. Λευκαδίτης, αντινομάρχης ήταν ο σημερινός υποψήφιος ο κ. Κουρίας, ο σημερινός αντιπεριφερειάρχης, ο άνθρωπος που ζητάει την ψήφο του Κεφαλονίτη για την περιφέρεια, που είναι αντιπεριφερειάρχης του κ. Σπύρου, οι οποίοι είχαν σηκώσει τα χέρια ψηλά, κυβερνητικοί όντας, και από εκεί και μετά το πρόβλημα ανέλαβε και το έφερε εις πέρας ο Φόρτες. Θυμάμαι ότι μας παίρνανε από την Αθήνα τηλέφωνο, γιατί εμείς δεν είχαμε ούτε ρεύμα εδώ να δούμε το τηλέφωνο, και μας λέγανε ότι ευτυχώς που υπάρχει και ο Φόρτες και υπάρχουν τέτοιες φωνές στο νησί. Δηλαδή, μην θεωρήσουμε πια ελάττωμα, πόσο μάλλον τώρα που θα πάμε 7 άτομα στους 41, 7 στους 41 θα είμαστε κεφαλονίτες σε ένα τραπέζι, στο περιφερειακό τραπέζι εννοώ, στο Περιφερειακό Συμβούλιο. Μην θεωρούμε ελάττωμα ότι κάποιος είναι υπέρμετρα διεκδικητικός. Για μένα είναι το μεγαλύτερο προτέρημα, αυτό είναι που τον κάνει και ξεχωρίζει, γι' αυτό είμαι δίπλα του και γι' αυτό πιστεύω ότι είναι η λύση για το νησί μας. Ένα από τα σπουδαιότερα πράγματα τα οποία δεν έχει αντιληφθεί ο κόσμος, κατά τη δική μου άποψη βέβαια, είναι τι ακριβώς σημαίνει ο νέος θεσμός της περιφέρειας. Θέλω να μιλήσουμε περισσότερο γι' αυτό. Να μας βοηθήσετε δηλαδή, να βοηθήσετε τον κόσμο που μας βλέπει και να του πείτε τι σημαίνει αιρετή περιφέρεια και τι διαφορά έχει από την υπάρχουσα κατάσταση των νομαρχιών. Ωραία. Καταρχήν είμαστε, πιστεύω, από τις τελευταίες χώρες στην Ευρώπη που μπαίνουμε στη διαδικασία να έχουμε αιρετή περιφέρεια. Μέχρι σήμερα είναι διορισμένη. Δηλαδή, μέχρι σήμερα, για να καταλάβει και ο κόσμος απλώς, κάθε φορά που άλλαζε η κυβέρνηση, άλλαζε τον περιφερειάρχη, δηλαδή άλλαζε αυτόν ο οποίος ήταν επικεφαλής στην περιφέρεια των Ιωνίων Νήσων και με δικιά του υπογραφή θα γινόντουσαν όλα τα μεγάλα έργα στο νησί. Άλλαζε αυτός ανάλογα με την κυβέρνηση. Από σήμερα και στο εξής, ο περιφερειάρχης θα είναι αιρετός, ψηφίζεται. Από πρώτη-πρώτου εννοείς. Από πρώτη-πρώτου. Ταυτόχρονα θα εκλεγεί και ένα περιφερειακό συμβούλιο που θα είναι 41 άτομα. Μια μικρή βουλή, ας πούμε. Μια μικρή κυβερνείο, όπως ακριβώς το αναφέρει και στο Υπουργείο Εσωτερικών στην εγκύκλιο του Καλλικράτη. Θα είναι 41 άτομα, τα οποία αναλογικά τη μερίδα του Λέοντος την έχει η Κέρκυρα, έχει 22 στους 41. Μάλιστα. Εμείς έχουμε 7 άτομα, 7 κεφαλονίτες από όλους τους συνδυασμούς θα πάνε στην Κέρκυρα στο Περιφερειακό Συμβούλιο. 7 είναι και από τη Ζάκυνθο, 4 είναι από τη Λευκάδα και 1 από την Ιθάκη. Να σας πω αμέσως μιας και λέω και 1 από την Ιθάκη. Προσέξτε να δείτε, ο αρχικός σχεδιασμός του Υπουργείου Εσωτερικών δεν ανέφερε έναν από την Ιθάκη. Με παρέμβαση του κυρίου Φόρτε έγκαιρη, κατάφερε και πήρε τον ένα. Εμείς θα βγάζαμε κεφαλονίτες 8 και θα είχε 0 η Ιθάκη. Με παρέμβαση του κυρίου Φόρτε έγινε και πήραν έναν από εδώ και οπότε θα έχουμε 7 εμείς και έναν Ιθάκη. Δηλαδή να μπορεί σε αυτό το τραπέζι, ακόμα και εσύ είναι ένα μικρό νησί, να εκπροσωπηθεί με έναν, να υπάρχει φωνή της Ιθάκης. Το αντίστοιχο ήταν και ο κύριος Καλούδης στην Κέρκυρα. Ζήτησε από το Υπουργείο Εσωτερικών να φύγουν από τους 22 που έχει βγάζει η Κέρκυρα να γίνουν 21 και ο ένας να βγει από τους Παξούς. Δυστυχώς δεν εισακούστηκε. Σας λέω ότι με αυτό το παραδειγματάκι τι προσπαθώ να σας πω. Ότι νιώθουν την περιφέρεια σαν ένα ενωμένο πράγμα. Δηλαδή ότι θέλουν να δώσουν φωνή ακόμα και στα μικρά νησιά. Δηλαδή όταν οι άλλοι ασχολιόντουσαν με ποιος θα πάρει το χρήσμα, ο Φόρτες έκανε παρέμβαση έτσι ώστε να πάρουν ένα περιφερειακό σύμβουλο από την Κεφαλονιά και να εκπροσωπηθεί η Ιθάκη στο τραπέζι. Είναι πώς το βλέπεις, είναι τι όραμα έχεις για την περιφέρεια. Αυτό σας τονίζω η διαφορά μας. Επανέρχομαι λοιπόν και λέω ότι θα υπάρχουν 41 άτομα. Να μιλήσουμε λίγο και για τη λειτουργία, δηλαδή ο κόσμος έχει μάθει το εξής. Να σας πω και σε ποιους τομείς η να σε βοηθήσω λίγο, να σε βοηθήσω αν μου επιτρέπεις. Είμαστε ένα νησί το οποίο απασχολείται όπως όλα τα νησιά της περιφέρειας με τον τουρισμό. Επομένως όλα τα μεγάλα, και όχι μόνο τα μεγάλα και τα μικρά ξενοδοχειακά συγκροτήματα πηγαίνανε οι μηχανικοί τους είτε στον ΕΟΤ Πάτρας είτε για τον αναπτυξιακό νόμο στην Κέρκυρα. Οι άνθρωποι αυτοί έχουν περάσει αλυσμόνητες εμπειρίες με αυτά τα ταξίδια. Να πηγαίνεις ας πούμε στην περιφέρεια εδώ και κάποια χρόνια, 10 χρόνια πίσω συζητάω εγώ, και να λείπει ο αρμόδιος υπάλληλος, όπως γίνεται στο δημόσιο,
και εσύ να έχει κάνει ένα ταξίδι 2 ημερών για να φτάσει στην Κέρκυρα.